Το τροχαίο Τσοπουρίδης σας παρουσιάζει τον πάνω οδηγό κορδέλας, ο οποίος βοηθάει να μην σπάνε οι κορδέλες σας με το παραμικρό. Τα δύο πλαϊνά ρουλεμάν κρατάν ίσια και σταθερή την κορδέλα. Η απόσταση του οδηγού πρέπει να είναι 1,5 πόντο από το κομμάτι που κόβουμε για να μην σακουλιάσει η κορδέλα. Το πίσω ρουλεμάν πρέπει να έχει 1 χιλιοστό απόσταση από την κορδέλα όταν γυρνάει χωρίς να κόβουμε. Είναι πολύ εύκολο στη ρύθμιση και προσαρμόζεται εύκολα σε όλους τους τύπους κορδέλας.